Λοιπόν, κάνουμε από την αρχή καινούργια δόντια στην κινούμενη βάση του γρίλου μας για το παράθυρο του αυτοκινήτου. Λοιπόν, θα το γεμίσουμε με ηλεκτροσυγκόλληση, βλέπετε το έχουμε γεμίσει ήδη, και θα δημιουργήσουμε ένα δόντι. Θα το τροχίσουμε τώρα, θα το κάνουμε λίγο, και με τη λίμα μας μετά θα αρχίσουμε να δημιουργούμε καινούργια δόντια. Πάμε. Βλέπετε το έχουμε τροχίσει. Τώρα αρχίσουμε με τη λίμα μας ένα δόντι. Θέλει προσοχή εδώ, γιατί πρέπει να γίνει και το βάθος σωστό και το πάνω μέρος, η πυραμίδα του δοντιού, ώστε να μπορέσει να κουμπώσει καλά για να ανεβάσει το τζάμι του παραθύρου. Το βλέπετε τελειωμένο εδώ. Λοιπόν, είναι έτοιμο ο γρίλος του παραθύρου. Φτιάξαμε εδώ τα δόντια, βλέπετε. Όποιος το τολμήσει, ας το τολμήσει. Είναι πολύ δύσκολη δουλειά, το γεμίσαμε με ηλεκτροσυγκόλληση, κάναμε τα δόντια. Κοιτάξτε να δείτε που δουλεύει. Βλέπετε. Θα δούμε και εδώ. Βλέπετε, τερματίζει εδώ. Μια χαρά δουλεύει. Λοιπόν, μια χαρά δουλεύει ο γρίλος του παραθύρου, του οδηγού. Κάναμε τα δοντάκια όπως είπαμε. Μετά από πολλή προσπάθεια, γιατί πρέπει να δοκιμάσεις, εδώ ήθελε το κατάλληλο πάχος. Εδώ έχουμε βάλει ένα πύρο εδώ που πρέπει να ευθυγραμμιστεί, να ακολουθεί το δαχτυλίδι. Είναι λίγο πολύπλοκη ιστορία. Αλλά τέλος πάντων το καταφέραμε, πίστευω. Τώρα το βάλαμε πάνω, βλέπετε, το τοποθετήσαμε στην πόρτα μας και θα το δούμε τώρα και στην πράξη. Βάλαμε πάνω το γρίλο μας. Βλέπετε, το παράθυρο μια χαρά ανοίγει και κλείνει. Θα το δούμε και απ' έξω. Βλέπουμε την εφαρμογή και εξωτερικά.